Ξέρετε ότι περίπου 1 στους 10 ενήλικες πάσχουν από διαταραχή αϊπνίας και άλλοι 2 στους 10 εμφανίζουν περιστασιακά συμπτώματα όπως δυσκολία να αποκοιμηθούν ή να παραμείνουν σε βαθύ ύπνο. Οι πιο ευάλωτοι, γυναίκες, ηλικιωμένοι και όσοι αντιμετωπίζουν κοινωνικο-οικονομικές δυσκολίες. Και αν νομίζετε ότι είναι κάτι προσωρινό αυτό, ξανασκεφτείτε το, γιατί η αϊπνία στο 40% των ατόμων μπορεί να επιμείνει για αρκετά χρόνια. Και γιατί είναι αυτό τώρα τόσο σημαντικό? Γιατί οι επιστήμονες που ασχολούνται με τον ύπνο έχουν συνειδητοποιήσει ότι ο επαρκής ποσοτικά αλλά και καλός ποιοτικά ύπνος είναι αναντικατάστατο στοιχείο της ζωής. Ο ανεπαρκής ύπνος βράχυπρόθεσμα επηρεάζει αρνητικά τη διάθεσή μας, δημιουργώντας δυσφορία και ένταση, αυξάνει το στρες, δημιουργεί αίσθημα κόπωσης, μειωμένης ενέργειας και υπνηλίας κατά τη διάρκεια της ημέρας και μας κάνει να πεινάμε περισσότερο καθώς αυξάνει τη γρελίνη στο στομάχι και μειώνει τη λεπτίνη από τα γλυκοκύτταρα. Επηρεάζει επίσης τη μνήμη, τη συγκέντρωση και τη δυνατότητα λήψης αποφάσεων, ενώ μπορεί να επηρεάσει και το ανοσοποιητικό μας σύστημα. Τώρα, μακροπρόθεσμα, η έλλειψη ύπνου αυξάνει τον κίνδυνο παχυσαρκίας, διαβήτη τύπου 2, καρδιοπαθειών αλλά και εγκεφαλικών επεισοδίων. 3 στα 10 άτομα κοιμούνται λιγότερο από τις ενδεδειγμένες ώρες ύπνου, δηλαδή λιγότερο από 7 ώρες την ημέρα. Και παρόλο που πολλοί το κάνουν από επιλογή, π.χ. δουλεύουν πολλές ώρες ή ξενυχτάνε, όπως ανέφερα και προηγουμένως, είναι και εκείνοι που αντιμετωπίζουν θέματα με τον ύπνο τους. Πιο συγκεκριμένα, υπάρχουν άτομα τα οποία αντιμετωπίζουν δυσκολία έλευσης ύπνου, δηλαδή περνάει πάνω από μισή ώρα μέχρι να τα πάρει ο ύπνος. Επίσης, υπάρχουν άτομα που κοιμούνται λιγότερο, δηλαδή λιγότερο από 85% του χρόνου του στο κρεβάτι το περνούν αποκοιμισμένοι. Επίσης, άτομα πολλά έχουν κατακυρματισμένο ύπνο, δηλαδή ξυπνάνε κατά τη διάρκεια της νύχτας. Και έχουμε και τα άτομα εκείνα τα οποία ξυπνούν πολύ νωρίς το πρωί και έχουν δυσκολία στο να ξανακοιμηθούν. Τι προκαλεί όμως αυτές τις δυσκολίες? Ο ύπνος, παιδιά, δεν είναι απλά κλείνω τα μάτια και κοιμάμαι, αλλά μια συνεργασία ανάμεσα σε δύο βασικά συστήματα. Πρώτον, τον ομοιοστατικό μηχανισμό. Όσο περισσότερες ώρες είμαστε ξύπνοι, τόσο περισσότερο μαζεύεται πίεση για ύπνο. Φανταστείτε ότι το σώμα μας πιέζεται πάρα πολύ και κάποια στιγμή πρέπει να αποσυμπιεστεί, να ξεκουραστεί δηλαδή. Αυτό το νιώθουμε σαν υπνηλία και κουρασμένα μάτια. Και αυτό σχετίζεται κυρίως με μια ουσία που λέγεται αδενοσίνη. Όσο περισσότερο μένουμε ξύπνοι, τόσο η αδενοσίνη αυξάνεται. Και εδώ ακούστε τι κάνει η καφεΐνη. Η καφεΐνη συνδέεται στους αποδοχείς της αδενοσίνης και την μπλοκάρει πρακτικά από το να στείλει το σήμα της για υπνηλία. Και γι' αυτό με τον καφέ νιώθουμε ότι ξυπνάμε. Και το δεύτερο σημαντικό σύστημα είναι ο κυρκάδιος ρυθμός. Ο κυρκάδιος ρυθμός είναι σαν το εσωτερικό μας ρολόι. Λειτουργεί σε έναν κύκλο 24 ωρών και συγχρονίζεται με το φως της ημέρας και το σκοτάδι. Όταν βραδιάζει, παράγεται μελατονίνη από την επίφυση, ένα σήμα για το σώμα μας ότι ήρθε η ώρα να χαλαρώσουμε και να κοιμηθούμε. Αλλά το θέμα δεν τελειώνει εκεί. Ο ύπνος και η εγρήγορση ελέγχονται από ειδικούς χημικούς αγγελιαφόρους στον εγκέφαλο. Για να κοιμηθούμε κυριαρχεί το γκάμπα, ένα ηρεμιστικό κατά κάποιον τρόπο του εγκεφάλου, μαζί με τη μελατονίνη και την αδενοσίνη όπως είπαμε και πριν. Αλλά και η σερωτονίνη παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, όπως θα εξηγήσουμε παρακάτω. Πολλές φορές τώρα τι συμβαίνει? Αυτά όλα τα συστήματα μπερδεύονται. Μπερδεύονται από το στρες, τα φώτα τη νύχτα, άστατες ώρες ύπνου, την κακή διατροφή, την υπερένταση και κάπου εκεί αρχίζουν τα προβλήματα. Αϊπνία, κόπωση, θολούρα, κακή διάθεση. Η Αμερικανική Ακαδημία Ιατρικής του Ύπνου τονίζει ότι είναι πολύ βασικό να τηρούμε μια ρουτίνα ύπνου. Δηλαδή, όσο μπορούμε να πηγαίνουμε την ίδια ώρα για ύπνο κάθε μέρα. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό να χαλαρώνουμε για μισή με μία ώρα πριν τον ύπνο, να αποφεύγουμε την πολύ έντονη άσκηση, τα έντονα φώτα και γενικά οτιδήποτε μας ενοχλεί. Προτείνει να αποφεύγουμε και την τηλεόραση και το κινητό στο κρεβάτι, αλλά και το αλκοόλ 3 ώρες πριν τον ύπνο και εννοείται την καφεΐνη αργά το απόγευμα. Τέλος, μας συμβουλεύει να έχουμε ηρεμία και απόλυτο σκοτάδι στο δωμάτιό μας. Επίσης, όπως έχουμε αναλύσει και σε προηγούμενο βίντεο, μπορεί η διατροφή στο κομμάτι αυτό να μην κάνει θαύματα, αλλά υπάρχουν κάποια τρόφιμα τα οποία μπορείτε να δοκιμάσετε. Σας αφήνω εδώ το σχετικό βίντεο. Αν τώρα τα έχετε δοκιμάσει όλα αυτά και ακόμα δυσκολεύεστε με τον ύπνο σας, τότε μπορείτε να δοκιμάσετε ένα καλό συμπλήρωμα διατροφής με συστατικά που να βοηθούν την έλευση του ύπνου. Το Solo Magnite της Intermed είναι ένα πόσιμο διάλειμμα που περιέχει μαγνήσιο,
L-τριπτοφάνη, 5-υδρόξυτριπτοφάνη και μελατονίνη. Βοηθάει σημαντικά να μειωθεί ο χρόνος έλευσης του ύπνου, συμβάλλοντας στην φυσιολογική λειτουργία του νευρικού συστήματος, μειώνοντας παράλληλα την κόπωση. Πάμε όμως να δούμε ένα-ένα αυτά τα συστατικά. Η μελατονίνη, όπως εξηγήσαμε παραπάνω, είναι η ορμόνη κλειδί για την έλευση του ύπνου, που δίνει πρακτικά το σήμα ώρα για ύπνο. Επίσης, μπορεί να βελτιώσει τις συνέπειες του βιολογικού αποσυγχρονισμού, όπως το jet lag, και να ανακουφίσει από το υποκειμενικό αυτοαίσθημα της χρονικής υστέρησης του βιολογικού ρολογιού. Επίσης, περιέχει τριπτοφάνη, όπως είπαμε. Η τριπτοφάνη είναι ένα πρόδρομο μόριο της μελατονίνης. Πώς όμως συμβαίνει αυτό? Αρχικά, όταν εισέρχεται η τριπτοφάνη στον εγκέφαλο, υδροξυλιώνεται προς 5-υδρόξυτριπτοφάνη. Έπειτα με το κατάλληλο ένζυμο μετατρέπεται σε σερωτονίνη. Και έπειτα η σερωτονίνη, με τη δράση δύο ενζύμων τα οποία ενεργοποιούνται, προσέξτε, κατά τη διάρκεια της νύχτας, μετατρέπεται σε μελατονίνη. Η τριπτοφάνη λοιπόν ενισχύει ακόμα περισσότερο την παραγωγή της μελατονίνης. Το Sol-Magnite περιέχει και τριπτοφάνη στην απλή μορφή και την υδροξυλιωμένη μορφή της 5-υδρόξυτριπτοφάνης, που είναι ένα βήμα, θα λέγαμε, πιο κοντά στην παραγωγή μελατονίνης. Τέλος, περιέχει, όπως είπαμε, μαγνήσιο. Το μαγνήσιο είναι ένα σπουδαίο μέταλλο, σημαντικό για την καλή ψυχολογική λειτουργία και, όπως φαίνεται, πολύ σημαντικό και για την έλευση του ύπνου. Μελέτες έχουν δείξει ότι δρά ως αγωνιστής του υποδοχέα GABA, προάγοντας την ανασταλτική του δράση στο κεντρικό νευρικό σύστημα. Θυμίζω, όπως είπαμε παραπάνω, το GABA καταστέλει την υπερδιέγερση του εγκεφάλου. Επίσης, το μαγνήσιο μειώνει την κορτιζόλη, που όπως γνωρίζουμε είναι ορμόνη του στρες, και φαίνεται, παιδιά, ότι μπορεί να αυξήσει και την παραγωγή μελατονίνης. Όλα λοιπόν αυτά σε ένα σκεύασμα. Το Sol-Magnite προτείνεται να λαμβάνεται πριν την κατάκληση. Πριν τη χρήση, πιέστε με προσοχή το επάνω μέρος του φιαλιδίου, ώστε το περιεχόμενό του να διαλυθεί στο υγρό μέρος αυτού. Στη συνέχεια, ανακοινήστε καλά και καταναλώστε αφού ξεβιδώσετε το καπάκι από το φιαλίδι. Έχοντας πει τώρα όλα αυτά, να τονίσω ότι αν τα συμπτώματα της αϊπνίας είναι έντονα και συχνά, τότε σίγουρα η καλύτερη λύση είναι να μιλήσετε με τον γιατρό σας. Καθώς πίσω από την αϊπνία, παιδιά, μπορεί να υποκρύπτεται κάποιο πρόβλημα οργανικής ή ψυχολογικής φύσεως. Σε κάθε περίπτωση, θέλω να θυμάστε ότι ο ύπνος είναι βιολογική ανάγκη, όχι πολυτέλεια. Και κάτι ακόμα πάρα πολύ σημαντικό, σύμφωνα με ερευνητές του ύπνου, είναι το γεγονός ότι η φύση δεν έχει αναπτύξει προσαρμοστικούς μηχανισμούς για τη στέρηση του ύπνου. Δηλαδή, δεν μπορούμε να μας μάθουμε να μην κοιμόμαστε, καθώς κανένα είδος δεν ήρθε ποτέ αντιμέτωπο με την έλλειψη ύπνου, καθώς κανένα είδος δεν μειώνει τον ύπνο του οικειοθελώς. Ελπίζω πραγματικά να βρήκατε το βίντεο ενδιαφέρον και να μάθατε καινούργια και χρήσιμα πράγματα για την καθημερινότητά σας. Αν χρησιμοποιήσετε το Sol-Magnite, αφήστε μου στο σχόλιο τις εντυπώσεις σας και θα χαρώ πάρα πολύ να κάνετε και εγγραφή στο κανάλι μου και να μου γράψετε σε σχόλιο τι θα θέλατε ενδεχομένως να συζητήσουμε σε επόμενο βίντεο. Φιλιά πολλά και τα λέμε σύντομα με ένα νέο διατροφικό θέμα.